Όταν ξεκινούσαμε με τη Herbalife, ποτέ δεν φανταζόμασταν ότι θα είμαστε σε ένα από τα ακριβότερα ξενοδοχεία της χώρας, πληρωμένο από την ίδια την εταιρεία. Κι όμως αυτή είναι η πραγματικότητα. Όταν κάνεις κάτι που έχει αντίκτυπο, βοηθάς ανθρώπους, η Herbalife σε ανταμείβει με εμπειρίες που δεν ξεχνιόνται. Δεν είναι διακοπές. Είναι απόδειξη πως αν βάζεις στόχους, δουλεύεις με πάθος και βοηθάς ανθρώπους να αλλάξουν, όλα αλλάζουν, κυριολεκτικά. Αν θες να μάθεις κι εσύ πώς μπορείς να ζήσεις τέτοιες εμπειρίες, στείλε μας μήνυμα. Η ευκαιρία υπάρχει, αρκεί να τη δεις.